Ελευθερώστε πίσω. Άλλη μια συμμετοχή για πρώτη φορά. Αλέξιος Λόρεντς Μπάνιακ Βαβακάς. Μπράβο, μη κόψει. Μπράβο! Αρχηγός! Κάτσε, ο γενικός δεν έχει βαθμολογία. Αυτό είναι σταδιακό πάντως, δηλαδή πρημοδοτείται για τις ώρες. Και σου προσθέτει όμως τις όπισες, δηλαδή σου ξανανεβάζει. Τι μοιάζει κακό, θα δείξει στο τέλος. Αυτό ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Πρέπει να κάνεις τον αγώνα με την παλιά βαθμολογία πώς θα βγαίνανε τα αποτελέσματα. Το κάνεις και με την καινούργια και βλέπεις αν είναι δικαιότερη ή όχι. Βγάζεις τα ίδια αποτελέσματα. Όπι θέλει πασαλάκι. Πασαλάκι. Και βγάζεις μια σύγκριση και λες τελικά βγαίνει αυτός πρώτος δικαιότερα βγαίνει ή τον ευνόησε. Ναι, το είδα, δεν το πρόλαβα, ήταν κουβαρισμένο όταν είδα. Και απλά είναι στα σαμουρά, είναι και γιατί κοιτάει λόγω του στα στο προστικός άξονας και μόλις... Μπράβο! Ελευθερώστε πάνω, ελευθερώστε εκεί! Μπράβο, πολύ ωραία. Μπράβο! Μπράβο, Αλέξη! Θα κάτσει εκεί πάνω, αλλά πιο πολύ μέχρι εδώ. Γιώργο, έχει καλαμάξες.